Господине Ципрас, благодарам за ова интервју. Еден грчки вестник пред некој ден објави колумна, чиј автор, осврнувајќи се на оваа ваша посета на Скопје, вели господин Ципрас се враќа на местото на злосторството. Имате такво чувство дека сте на местото на злосторството? Νομίζω ότι έγκλημα ήταν αυτό που γινόταν τα τελευταία 25 χρόνια στις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Έγκλημα ήταν ότι δεν μπορέσαμε από την αρχή να βρούμε έναν συμβιβασμό, μια λύση στο ζήτημα της ονομασίας, προκειμένου να φέρουμε τους δύο λαούς πιο κοντά. Είμαστε δύο χώρες γειτονικές, δεν έχουμε πράγματα να χωρίσουμε, έχουμε πολλά που μας ενώνουν. Έγκλημα λοιπόν θα ήταν αν μας δινόταν η ευκαιρία μετά από 25 χρόνια και εγώ μαζί με τον Ζόραν, αντί να αρπάξουμε αυτή την ευκαιρία, να λύσουμε το πρόβλημα, την πετάγαμε στα σκουπίδια. Αυτό θα ήταν έγκλημα. Και θα ήταν έγκλημα διότι θα βυθίζαμε την Βόρεια Μακεδονία, τη γειτονική σε εμάς χώρα, τη χώρα σας, στην αστάθεια την πολιτική, πράγμα το οποίο θα πυροδοτούσε ευρύτερες εξελίξεις αστάθειας και αποσταθεροποίησης στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, που όλοι γνωρίζουμε πόσο εύθραυστη περιοχή είναι. Συνεπώς, αντιθέτως, δεν πιστεύω ότι επιστρέφω στον τόπο του εγκλήματος, αλλά επιστρέφω στον τόπο που καταφέραμε να βρούμε κοινό τόπο και να προχωρήσουμε μπροστά, αφήνοντας πίσω μας εγκληματικές πολιτικές. Го споменавте премиерот Заев. Имаше многу подеми падови за време на преговорите за името меѓу вашата и владата на премиерот Заев. Имаше ли момент кога си рековте џабе преговараме, нема шанса да се договориме? Δεν ήταν μια εύκολη υπόθεση. Μπορεί κάποιος τρίτος να το βλέπει εύκολο, γιατί πολλοί λένε, εντάξει, δεν κάνατε και πολύ μεγάλα βήματα, διότι ένα όνομα είχατε να βρείτε, αλλά στην πραγματικότητα πίσω από το όνομα υπήρχαν πάρα πολλές λεπτομέρειες που έπρεπε να επιληθούν, που είχαν να κάνουν με την πολιτισμική κληρονομιά, που είχαν να κάνουν με τις διμερείς σχέσεις, μια σειρά από δυσκολίες που έπρεπε να λυθούν. Και πιστεύω ότι δουλέψαμε πάρα πολύ εντατικά και μεθοδικά και φτιάξαμε μια συμφωνία η οποία είναι εξαιρετικά επεξηγηματική και δίνει απαντήσεις σε όλα αυτά τα σύνθετα προβλήματα. Δεν ήταν εύκολο όμως να βρούμε κονσένσους σε όλα τα κεφάλαια της συμφωνίας και πράγματι υπήρξε μια στιγμή, ένα Σαββατοκύριακο πριν την τελική συμφωνία, όπου σηκώσαμε τα μολύβια και όπου και εγώ και ο Ζόραν και ο Νίκος ο Κοτζιάς και ο Νικόλα ο Δημητρόφ είπανε ότι δεν μπορούμε να βρούμε κοινό τόπο. Επικράτησε η Κόκα беше тоа, και ни кажете? Αυτό ήταν λίγες μέρες πριν δοθεί καταλήξουμε στην τελική συμφωνία. Ήταν στο τέλος μια πολύ δύσκολη διαδρομής. Και στο τέλος της διαδρομής πάντοτε υπάρχει κούραση. Πάντοτε ο καθένας, η κάθε μια πλευρά πιστεύει ότι έχει εξαντλήσει τις κόκκινες γραμμές της και τις δυνατότητές της. Μια εβδομάδα σχεδόν πριν γίνει το τηλεφώνημα από την πλευρά του Ζόραν που καταλήξαμε με κάποιες επιμέρους διορθώσεις και με κάποιες, αν θέλετε, υποχωρήσεις και από τις δύο πλευρές. Μια εβδομάδα πριν είχαμε σηκώσει τα μολύβια πάνω και είχα και εγώ καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν θα υπάρξει συμφωνία. Θέλω να πω όμως ότι αυτή η συμφωνία είναι μια συμφωνία που μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο μελέτης σε διπλωματικό πεδίο στο μέλλον, από τους διπλωμάτες του μέλλοντος, ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί δεν είναι μια συμφωνία η οποία ταπεινώνει κάποιον και δικαιώνει κάποιον άλλον. Είναι μια συμφωνία
με με συμβιβασμούς και από τις δύο πλευρές, αλλά και με ουσιαστική βούληση και των δύο πλευρών να κοιτάξουμε μπροστά και να βρούμε λύσεις, δίνοντας προοπτική για τους λαούς μας. Вие така мислите, но Нова демократија, партијата која што сега е на власт во Грција, кога беше во опозиција, ве критикуваше многу. Сега вие сте прилично критични, дури и цинични кон односот на новата грчка влада кон договорот од Преспа. Што е вашиот впечаток? Дали Нова демократија тоа го правеше само за да спечели политички поени или на вистина тие суштински не се согласуваат со делови од договорот? Δεν συνηθίζω όταν δίνω συνεντεύξεις στο εξωτερικό να ασκώ κριτική στους πολιτικούς μου αντιπάλους στο εσωτερικό. Αυτό που έχει σημασία ανεξάρτητα από την θέση που είχε η αξιωματική αντιπολίτευση τότε είναι ότι σήμερα που είναι στην κυβέρνηση διαδηλώνει ότι θα τηρήσει και θα τιμήσει τη συμφωνία αυτή. Και μάλιστα δηλώνει ότι θα φροντίσει να τηρηθεί μέχρι τελευταίας γραμμής, άρα αυτό για μένα είναι ούτως ή άλλως μια δικαίωση. Από εκεί και πέρα ο καθένας κρίνεται για αυτά που λέει διαχρονικά, είτε είναι στην αντιπολίτευση είτε είναι μετά στην κυβέρνηση. Και μάλιστα ίσως έχει μεγαλύτερη σημασία να κρίνεται για αυτά τα οποία κάνει και λέει όταν είναι στην κυβέρνηση. Εγώ όμως θα ήθελα να σας μιλήσω γενικότερα και να πω ότι υπάρχει ένα ρεύμα στην Ευρώπη στροφής προς τον εθνικισμό. Ένα ρεύμα ακροδεξιάς. Αυτό το ρεύμα το ζείτε και στη χώρα σας, το ζήσαμε κι εμείς, το ζούμε. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε πως οι λαοί δεν μπορούν να προχωρήσουν μπροστά σε μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία και ιδιαίτερα στην Ευρώπη, αν δεν συνειδητοποιήσουν ότι πρέπει να συνεργαστούν. Και οι πολιτικές δυνάμεις πρέπει να δείξουν γενναιότητα. Εγώ είμαι 100% πεπισμένος ότι όλα όσα κάναμε κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησής μας, αναφορικά με την επίλυση του ονοματολογικού, την επίλυση δηλαδή και την ονομασία της Βόρειας Μακεδονίας, αλλά και όλο το πλέγμα των διμερών σχέσεων που μπήκε σε μια σειρά θετική, όλα όσα κάναμε ήταν ακριβώς οι θέσεις της χώρας τουλάχιστον τα τελευταία 15 χρόνια. Συνεπώς, είναι απολύτως δεδομένο ότι αυτή η θέση και στάση πρέπει να τηρηθεί, οι χώρες πρέπει να έχουν συνέχεια και πιστεύω ότι η σημερινή κυβέρνηση, ανεξάρτητα από το τι έλεγε ο σημερινός Πρωθυπουργός όταν ήταν στην αντιπολίτευση, θα συνεχίσει αυτή την εθνική γραμμή. Από εκεί και πέρα ο καθένας από εμάς κρίνεται τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό από τις πράξεις του. Дали и колку договорот од Преспа влијаеше на изборниот резултат? Што вели вашата анализа? Колку поразот на СИРИЗА е резултат на подпишувањето и на ратификувањето на договорот од Преспа? Νομίζω ότι είχε επίδραση και το γνώριζα από την πρώτη στιγμή. Όταν ανέλαβα την δύσκολη αυτή απόφαση να κάνω πράξη αυτά που πίστευα εγώ, αυτό που πίστευα και πιστεύω ότι ήταν σωστό για τη χώρα μου και την περιοχή, για τους λαούς μας. Ήξερα ότι θα αναλάβω πολιτικό κόστος. Κυρίως γιατί ήξερα ότι στο εσωτερικό πολλές πολιτικές δυνάμεις και η αντιπολίτευση τότε θα κινηθούν με κριτήριο όχι την αλήθεια, αν θέλετε, αλλά το πολιτικό κέρδος από την άλλη πλευρά. Δεν το μετανιώνω όμως αυτό. Και δεν το μετανιώνω διότι πιστεύω ότι σε κρίσιμα θέματα εξωτερικής πολιτικής αυτό που έχει σημασία είναι να κάνεις αυτό το οποίο είναι ωφέλιμο για το λαό, ωφέλιμο για τη χώρα. Το πολιτικό κέρδος ή το πολιτικό κόστος στις μέρες μας ιδίως είναι κάτι πρόσκαιρο, έρχεται και παρέρχεται. Όταν είσαι σταθερός στις αρχές και στις αξίες σου,
αυτό κάποια στιγμή εκτιμάται. Και κυρίως όταν καταφέρνεις πράγματα τα οποία μένουν στην ιστορία. Και η συμφωνία αυτή είναι μια ιστορική συμφωνία. Договорот е неспорно ценет и почитуван, фален на широко од меѓународната заедница. За околу една недела се очекува одлуката на комитетот кој што решава за Нобеловата награда за мир за оваа година. Имате некакви посебни очекувања, навестувања околу одлуката? Από την πρώτη στιγμή που υπήρξε αυτή η πολύ τιμητική πρόταση, είχα δηλώσει κάτι το οποίο ασπάστηκε και ο Ζόραν, ότι εμείς ως πρόσωπα δεν χρειαζόμαστε κάποιο βραβείο ή κάποιο τέτοιο είδους κίνητρο για να κάνουμε αυτό που πιστεύουμε ότι είναι σωστό για τους λαούς μας. Συνεπώς, αν χρειάζεται μια επιβράβευση, η επιβράβευση πρέπει να είναι απέναντι στους λαούς μας που πρέπει από εδώ και στο εξής να δουλέψουν για να μάθουν να αγωνιούν ο ένας για το καλό του άλλου, να ζουν ειρηνικά και να παλέψουν μέσα σε μια δύσκολη περιοχή για την κοινή πρόοδο, να παλέψουν για την ευημερία και την ειρήνη. Во Северна Македонија договорот од Преспа се гледа главно низ призмата на интеграцијата во НАТО, интеграцијата во Европската унија на земјава. Според многу медиумски извештаи, вие лично во јуни, тогаш се уште бевте премиер, лобиравте кај дел од скептичните земји членки на Европската унија за Северна Македонија да добие одлука за почеток на преговори за членство. Тоа не се случи. Што е вашето разбирање? Зошто тоа не се случи во јуни и што очекувате сега во октомври? Можна ли е поинаква одлука на Европската унија? Είναι αλήθεια ότι προσπάθησα να πείσω τους εταίρους, τους συναδέλφους μου στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο ότι η θετική απόφαση για τη Βόρεια Μακεδονία έπρεπε να πάρθει από τον περασμένο Ιούνιο. Πιστεύω ότι η Ευρώπη πρέπει να τηρεί τους κανόνες που η ίδια θέτει. Και πράγματι, στο βαθμό που γίνανε πολύ σημαντικά και γενναία βήματα προς τα μπρος, έπρεπε να ξεκινήσει, να υπάρξει αυτό το θετικό βήμα από τον Ιούνιο. Άλλωστε δεν μιλάμε για ένταξη, μιλάμε για έναρξη μιας διαδικασίας και πιστεύω πραγματικά, ανεξάρτητα από το πόσο σημαντικά βήματα έχει κάνει η Βόρεια Μακεδονία, ότι συνολικά για τα Δυτικά Βαλκάνια οι λαοί των Βαλκανίων έχουν μόνο να κερδίσουν μέσα από μια διαδικασία, από μια προοπτική που θα τους φέρνει κοντά στην Ευρώπη. Είναι μια δύσκολη διαδικασία όμως, απαιτεί μεταρρυθμίσεις και πρέπει η Ευρώπη να δείξει ότι βάζει τους κανόνες, αλλά την ίδια στιγμή που απαιτεί υψηλά στάνταρς, όταν υπάρχουν θετικές κινήσεις προς τα μπρος, όταν τηρούνται τα χρονοδιαγράμματα, όταν γίνονται μεταρρυθμίσεις, πρέπει να δίνει το πράσινο φως, να δίνει το κίνητρο στους λαούς να συνεχίσουν. Η Ευρώπη πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι αν δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα της γειτονιάς της, δεν θα έχει έναν σοβαρό ρόλο στην εξωτερική πολιτική στον κόσμο, δεν θα την παίρνει κανείς στα σοβαρά. Και η άμεση γειτονιά της είναι τα Δυτικά Βαλκάνια. Ήμουνα λοιπόν και παραμένω υπέρμαχος της άποψης ότι πρέπει να υπάρξει θετική κατάληξη στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Τον Ιούνιο πήραμε μια αναβολή. Αυτή ήταν η απόφαση, δεν ήταν ακύρωση, ήταν αναβολή. Πιστεύω λοιπόν και θέλω να ελπίζω ότι στα μέσα του Οκτώβρη θα έχουμε θετικές εξελίξεις. Благодарам за ovo интервју. Thank you. Thank you so much.